Με τον Ηλία σκεφτόμασταν να πάμε ένα ταξίδι στις Μπαχάμες. μέχρι που έσκασε η κρίση. Τότε κάποιοι σκέφτηκαν. Να επαναδιαπραγματευτούμε, ρε παιδιά. Α, καλή ιδέα. Και κάποιοι άλλοι. Μα γιατί δεν μας κάνουν καλύτερα ένα haircut? Αλλά οι πιο τολμηροί δήλωσαν. Κοπελιά, δεν πληρώνω. Στο τέλος βέβαια, όλοι γύρισαν πίσω στο σπίτι. Μέχρι το 2041 θα έχετε ξεχρεώσει. Γιατί όλοι οι καλοί χρωστάνε. Ελάτε εδώ, φτάσαμε. Τελετάει. Τι είναι τελετάι, ρε παπά? Ο τέτοις Ταϊλάνδης. Σοβαρά, έξυπνα, δεν ξέρω τι είναι τελετάι. Τελετέ είναι. Το δεξί. Πού το βάζω σκάλα, παπά? Στο Μιλάνο, πού τη βάζεις. Ας την εδώ ρε τη σκάλα. Έτσι, ωραίο. Μαγαζάρα. Πατέρα, τι με κοιτάς? Το ξέρεις ότι εγώ δεν δουλεύω σε συνεργείο, οικονομολόγος είμαι. Α, κάτι τέτοια λέει και το θαυμάζει η Άντζελα. Σώπα μου, εσύ το θαυμάζει η Άντζελα αμέσως με την Άντζελα. Γιατί να με θαυμάζει, και εγώ τι θαυμάζω. Ωραία, που αλληλοθαυμάζεις και συγχαρητήρια. Το ξέρεις ότι είναι η διαστροφή αυτή την εποχή να θαυμάζει Γερμανό, έτσι. Ναι, αλλά η άλλη μισή είναι κεφαλονίτισσα. Πάντως το τελευταίο όλο μου λέει ότι είναι πολύ έξυπνος ο αδερφός μου. Γιατί δεν είμαι? Γιατί βγάλαμε τις εξυπνάδες να μας μετρήσαμε και εσύ την έχεις μεγαλύτερη. Καλά, καλά. Πατέρα, πού θα ψήνουμε το χαλβά? Δεν το σκέφτηκα, αγόρι μου, γιατί ρωτάς. Γιατί σκεφτόμουν ότι αν μπει εκεί η κουζίνα, δεν θα χωράει εδώ ο Πάκος. Ξέρεις. Σόπα, ρε, είπε ο πανέξυπνος ο αδερφός μου, άκουσες τι είπε? Ναι, για πες και εσύ ρε Χάζη να πάρουμε και μια δεύτερη γνώμη. Εδώ μπορεί να μπει κουζίνα και ο Πάγκος μπορεί εδώ να πούμε, ας πούμε. Όχι, Γιάννη Γιαννάκη δηλαδή. Ναι, να μην χωράει κανείς. Βρε, ένας στα ψήνει και ένας στα σερβίρει, τούβλο. Εσύ όλα τα ξέρεις, εμείς δεν ξέρουμε τίποτα, εμείς είμαστε τούβλα εμείς. Δεν το λέω εγώ ότι είσαι τούβλο, αλλά οι τσιπούρες που σου τρώγανε τα πλέγματα και γι' αυτό σε διώξανε. Μπορείς να μου πεις τι ήταν πια το τόσο φοβερό που δεν μπορείς να καταφέρεις? Δεν με διώξανε, έφυγα. Ξέρεις τι έχω σπουδάσει εγώ? Οκμηρία. Ανωτάτη φυγοπονική. Καλά, δεν κάθομαι εγώ που μου λένε με 3,60. Έλα. Εδώ θα ηρεμήσετε τώρα και θα δουλέψουμε. Δεν θα μαλώσουμε για δύο τσιπούρες και μια ξινή. Εντάξει. Δύο τσιπούρες. Θέλω να πω, εδώ ήρθαμε να βάψουμε το μαγαζί, να το ετοιμάσουμε, να βγούμε στις αγορές. Μας περιμένει και η τράπεζα. Η βλάκαση. Αφού ξέρω ότι έχει στο μυαλό του. Τι τον αφήνω να με παραμυθιάζει. Και να νομίζω ότι τα χάφτωκε από πάνω. Ποιο μυαλό του? Δεν νομίζω ότι ο Ηλίας διαθέτει τέτοιο εργαλείο. Και τι έχει στο μυαλό του, ρε Κατερίνα? Αυτό με τους χαλβάδες. Α, καλά. Οι μόνες επιχειρήσεις που πουλάνε μέσα στην κρίση είναι οι φούρνοι και τα φτηνά γλυκά. Αυτό μου έλεγε όλο το βράδυ. Είπα κι εγώ, ας πάει και το παλιάμπελο. Μωρέ, θα τον ανακατέψεις εσύ το χαλβά όπως σε βλέπω και με βλέπεις. Να μην ανακατευτούμε με τίποτα εγκληματίες σε κανένα κελί, φοβάμαι. Εμένα πάντως, Κασίλα μου, εγώ θα βρω ένα μπλούσιο από εδώ μέσα και θα την κάνω. Πού μέσα? Εδώ, παιδί μου, στο ίντερνετ, είμαι σε ένα site γνωριμιών. Για κοίτα, αυτός που σου φαίνεται. Κούκλασε. Αυτός, εδώ. Ναι, δώσε γέλη, δεν βλέπω τίποτα. Έλα, πάρε. Κοίτα. Ναι. Φωτογραφία σου μόνο μου βάλεις μέσα. Γιατί δεν τον βλέπω τον πρίγκιπα να ανταποκρίνεται. Γιατί? Πού θα βρει καλύτερη? Συγγνώμη. Άκουσα για ένα μαγαζί που θα φτιάχνει χαλβάδες. Είναι δυνατόν? Γιατί τι ήθελες να φτιάχνει? Μανικιούρ, πεντικιούρ? Γιατί βρανούλα μου? Εσένα ο μπαμπάκα σου μαζί με τα πόμολα δεν έφτιαχνε και γλυκά? Με λεκούνια. Αλλά τα φτιάχναν οι Φιλιππινέζες. Εγώ μητέρα παντρεύτηκα οικονομολόγο, δεν παντρεύτηκα ζαχαροπλάστη. Καλύτερα ζαχαροπλάστης παρά βαρυπινίτης. Δηλαδή τι εννοείς? Ότι έδωσα ένα κάρο λεφτά για μπότοξ και θα πάω τώρα να πουλάω χαλβάδες? Πού κάνεις μπότοξ στον εγκέφαλο? Λουκιά, άντε στον πριγκιπά σου εσύ. Άντε στον πριγκιπά σου. Και εσύ, Ανούλα μου, τον άντρα σου και τα μάτια σου. Είπε πρίγκιπά σου. Ποιο πρίγκιπα? Το Νικόλαο. Μου κόλλαγε, αλλά μέχρι να το σκεφτώ βρήκε άλλη. Ω, κρίμα. Να σου πω, έχεις καμιά φωτογραφία να μου δώσεις έτσι, να την έχω βρε παιδί μου, να είναι λίγο σεξι όμως, Θες πριν το μπότοξ ή μετά? Κατά τη διάρκεια. Καλά, αυτό το ροζ είναι σούπερ, θα φορεθεί φέτος έτσι. Πώς το διάλεξες, ρε παπά? Κουτουρού. Όλη η οικογένεια στη δουλειά, μπράβο! Σπάνιο θέαμα. Όχι σπάνιο ρε κορίτσι μου. Εμείς έχουμε δουλέψει και αν έχουμε δουλέψει στη ζωή μας. Τώρα απλώς μας έχει στύχει εσύ σε δύσκολη φάση. Ξέρεις τι δουλειά έχουμε ρίξει εμείς? Το ροζ είναι απαράδεκτο. Βρίσκεις? Θα σας πω ακριβώς τι πρέπει να γίνει. Όχι αγάπη μου, δεν θέλουμε να μας πεις, τα καταφέρουμε και μόνοι μας. Υποδείξεις δεν θέλουμε εδώ μέσα. Was frech.
Ich kann sagen, was ich will. Λέγε, τι. Τη γνώμη μου θα την λέω συνέχεια. Και σας είναι πολύ χρήσιμη. Πω, μωράκι μου, πω, τρελαίνω μου που έχεις βίτσια. Δεν ξέρω, που μιλάς γερμανικά, μπλεγμένα με ελληνικά. Να σου πω τώρα, λέγα να βάλουμε τον πάγκο εκεί, δεν είναι ανάποδο. Ο πάγκος εδώ. Η προθήκη θα μπει μπροστά. Ακριβώς από πίσω η κουζίνα με τις κατσαρόλες, γιατί οι χαλβάδες θα γίνονται εκτό. Δημήτρης. Καλά, δεν τρέπεσαι, ρε. Δεν προσέχεις την κοπέλα που σου μιλάει. Πού τρέχει ο λογισμός σου? Τίποτα, είχα τα δικά μου. Λοιπόν, Κωστή, για να ακούς κι εσύ. Η ταμιακή θα μπει εδώ. Και τα λεφτά δεν θα μένουν παραπάνω από 2 ώρες εδώ μέσα, έτσι, γιατί υπάρχει περίπτωση ληστείας. Τι λέτε, βρε Χάζα, ποιος θα κλέψει χαλβατζίδικο? Για καλό και για κακό, εγώ προσωπικά θα έχουμε να παίρνω τις εισπράξεις και θα τις καταθέτω στην τράπεζα. Σας παρακαλώ, όχι πολλά με την τράπεζα. Μην ανοίξετε λογαριασμούς με την τράπεζα. Και μέχρι να ξεπληρώσετε το χρέος σας, το 1 τρίτο δικό σας, τα 2 τρίτα δικά μου. Μάινε. Και το υπόγειο δεν το χρειαζόμαστε, θα το κλείσουμε με ένα ωραίο πάτωμα για να μην έχουμε απώλεια θερμότητας. Τι λες, κορίτσι μου, είσαι με τα καλά σου? Το πετρέλαιο έχει φτάσει στα ύψη χαρελίας. Το υπόγειο δεν το πειράζουμε. Ναι, δυστυχώς τη χρειαζόμαστε την τουαλέτα. Χεστήκαμε, ρε. Ναι, ακριβώς τα λόγια μου έρχεσαι. Απλά υπάρχει νόμος και χωρίς αυτήν δεν παίρνουμε άδεια. Όχι, δεν μιλάω εγώ γι' αυτό. Το υπόγειο θα το κρατήσουμε επειδή το θέλω εγώ. Γιατί? Έχει ωραία θέα. Στο είχα πει, Ηλία μου. Σε είχα προειδοποιήσει. Έτσι και νοικιάσεις αυτό το μαγαζί, θα χωρίσουμε. Φεύγω και σ' αφήνω μόνο σου με τα θηρία να δούμε πώς θα τα βγάλεις πέρα. Γιατί αλλιώς δεν καταλαβαίνει ο Ηλίας. Ήταν η επιτάς. Να. Εδώ είμαι στο Hyde Park και ταΐζω τις πάπιες. Εδώ στο Eleanor Park και ταΐζω τις χήνες. Καμία στο Jurassic Park να ταΐζεις τους δεινοσαύρους. Λουκία, φεύγω! Γεια. Να, στην Ελούντα στα σπα και η Φυσιά στην πισίνα και στο γυμναστήριο. Φεύγω, είπα! Να το, και εδώ στην νεκρά θάλασσα επιπλέον. Ούτε η θάλασσα δεν σε άντεξε, νέκρωσε. Υπέροχη είναι, αυτή λέω να πάρω. Κοίτα που θα φύγω και δεν θα με ψάξει κανείς. Καλέ, αυτή με το string είναι τέλεια, πάρα πολύ σεξι. Να σου πω, αυτή θα πάρω, Ευχαριστώ πολύ. Άντε, γεια σου Κατερινούλα μου και εσύ. Εγώ πάντως φεύγω, λέω. Και ξαναλέω, φεύγω. Να σε ρωτήσω κάτι. Ναι, ρώτα με. Να ξέρεις τι θα πει στον Ηλία όταν θα χτυπάει το κεφάλι του στον τοίχο. Να σε ρωτήσω, μήπως η Λουκία είναι λεσβία? Γιατί αλλιώς γιατί να θέλει τη σεξι φωτογραφία μου? Εμένα που με τραβολογούσαν, έβγαινα στον δρόμο και οι γυναίκες δεν με αφήνανε. Πήγαινα στην παραλία και σκίζαν το μαγιό μου, κρατούσαν κομμάτια. Γι' αυτό έπαιρνα βερμούδα μαγιό, να έχει μπόλικο ύφασμα. Κάνα στο παιδί μου τέτοια πράγματα, Μπαγάσα. Εμένα που 3 τα ξημερώματα παίρναν τηλέφωνο για να τσεκάρουν άμα κοιμάμαι. Τις λυσασμένες. Εμένα λοιπόν εχθές το βράδυ μου γύρισε την πλάτη και δεν ήθελα να ακούσει το τραγούδι που της έγραψα. Σε ποιον έχεις μοιάσει εσύ, αγόρι μου? Μπορείς να μου πεις. Ένα πράγμα ρε μπορείς να κάνεις να την τρελάνεις. Κατάβιο στο μαλλί. Μπαγιόκο, μπερντέ, μπικικίνια. Θα την τρελάνεις για πάντα όμως. Άσε μας, μπαμπά. Εμένα με το βρακί με πήρε, έτρεχε πίσω μου χωρίς να έχω τίποτα. Ναι, τώρα που θα έχεις όμως, θα της τα δώσεις, θα σηκωθεί να φύγει και θα πάρεις καλύτερη. Εντούρο. Θα μαρσάρεις και θα το ευχαριστιέσαι. Και επειδή δεν μπορώ να τα κάνω όλα εγώ, θα είσαι ο μόνος που θα ξέρει γιατί πήγα και έσκασα 500 ευρώ για αυτή την τρύπα. Καλά χαλβά θα ψήνουμε, τι θέλαμε μεγαλύτερο. Νομίζεις ότι θα ψήνουμε χαλβά? Θα σηκώσουμε την τράπεζα. Τι λες, μπαμπά. Θα μας δέσουν. Κάτσε να σου εξηγήσω. Έλα! Έλα, Ηλία μου! Ναι, καλά. Να σου πω, βρε καπούλα μου, τα υπογλώσσια τα έχω στο μικρό το ντουλαπάκι στο μπάνιο. Και τι θες να κάνω? Άνθρωποι είμαστε. Δεν ξέρεις τι μπορεί να συμβεί. Καλά, 2 κουβέντες έχω να σου πω. Άιντε. Ναι, άντε, γεια. Μην τον χάσουμε κιόλας. Η μάνα σου ήταν. Λοιπόν, παιδιά,
Πλακάκια γιοχ. Δεν υπάρχουν λεφτά, το budget δεν μας το επιτρέπει. Με αυτό θα βάψουμε. Σηκωνόμαστε, αρχίζουμε δουλειά ήσυχα και ζωηρά. Δεν μιλάμε, δουλεύουμε. Δεν μιλάμε. Στον κάνω εγώ το κύριο Ηλία να τρέχει και να μην φτάνει. Θα πάθει μεγάλη ζημιά, θα πάθει. Αποπληξία θα πάθει. Θα χτυπάει το κεφάλι του στον τοίχο. Παρακαλώ. Κάποια στιγμή πρέπει να παίρνουμε την κατάσταση στα χέρια μας. Φέρουμε ένα διπλό καφέ. Όχι, τριπλό. Τετραπλό. Περιμένω έμφραγμα στο σπίτι. Έμφραγμα, Έμφραγμα. Κοίτα, πέρασε η Ανούλα, παπα. Άντε καλέ, το string είναι. Για να δω. Τι κούκλος είναι αυτός, σε αυτόν θα απαντήσω. Αχ, σε αυτόν, δεν μπορείς να το πιστέψεις, σε μισή ώρα είχα 130 προσφορές. Τι, για φτηνά προϊόντα? Λουκία, να σου πω. Άμα βρεις καμιά καλή προσφορά για γόβισα της Κάρι Μπράτσο θα μου πεις, εντάξει? Τι να σου πω. Το μόνο που μου έρχεται είναι Mayday, Mayday, Mayday. Σταμάτα. Καλό. Πάω να δω αν διαβάζει η Αριάδνη. Εσύ τον άντρα σου και τα μάτια σου. Ορίστε. Τίποτα. Ναι. Έλα, Λουκία. Κανένα νέο? Όχι, Κατερίνα μου, δεν ήρθε ακόμα. Ας πούμε να γίνει αυτός άνθρωπος, εγώ θα γίνω τόφανος. Παιδί, έλα εδώ. Θέλω άλλη μία. Απ' όλα, το ίδιο. Απ' όλα. Έχω απόψε ραντεβού. Του σου κοπελάρα μου, ρε τι μου κάνεις πω. Αλεξάνδρα, να σε ρωτήσω κάτι. Εξαρτάται. Φέρνω καθόλου στην Άννα? Όχι. Τι πρέπει να κάνω για να της μοιάζω λίγο? Πλαστικές. Πολλές πλαστικές. Έλα μωρέ. Δεν βαριέσαι. Οι φωτογραφίες εξάλλου δεν δείχνουν ποτέ το πραγματικό μας πρόσωπο. Κάτι φανερώνουν, κάτι κρύβουν. Τι λες κι εσύ? Θα σου πω εγώ που το έχω. Για πες. Ο φακός δεν πιάνει αυτό που φαίνεται. Πιάνει την ψυχή μας, την άβρα μας. Μέσα από το βάθος πεδίου μπορείς να δεις μια εικόνα δεύτερη, μια τρίτη, μια τέταρτη. Γιατί η άνοιξη δεν είναι εποχή. Είναι συναίσθημα. Δεν τελείωσα, έχω κι άλλα. Καλέ. Έλα να σου πω. Έλα εδώ, καλέ. Να σε ρωτήσω κάτι. Δεν μοιάζει με τη Λουκία. Τι λες, γιατί όλοι μου λένε τον άντρα σου και τα μάτια σου? Έτσι σου λένε όλοι. Ναι. Τον άντρα σου και τα μάτια σου. Παιδί! Φέρε άλλο ένα. Να σου πω, δεν φέρνεις το μπουκάλι καλύτερα? Γιατί να πηγαίνω έρχεσαι? Κρίμα δεν είναι? Τι θα κάνω τώρα, πώς θα του το πω που να είναι θα έρθει? Είναι που δεν έχω γυμναστεί τελευταία. Καλά, κι εγώ άμα δεν είχα τις καταδύσεις θα άντεχα, αλλά... Καλά, εσύ κουράσαι και με τις τσιπούρες. Μπαμπάκα μου. Αγάπη μου. Τι είναι αγάπη μου? Πήγα στο δικηγόρο και μου διάβασε γιατί ζητάω διαζύγιο. Γιατί στα διάβασες, εσύ δεν τα ξέρεις? Θα μου πεις με τόσα που έχει κάνει ο πρώην σου, το τονίζω αυτό, ο πρώην σου, από πού να αρχίσει ο άνθρωπος? Ναι, έγραψε όλα τα κακά, ό,τι κακό μου έχει κάνει. Ωραία. Εκτός από αυτά όμως υπάρχουν και καλά. Και δεν ξέρω τι μου ήρθε και δεν υπέγραψα τελικά. Δεν υπέγραψες? Δεν μου ερχότανε. Όχι αγάπη μου, να σου έρθει. Να σου έρθει, με τον Περικλή τελειώσαμε. Δεν το συζητάω, με τον Περικλή έχουμε τελειώσει. Δημήτρη, άργησες. Τι, είχαμε να πάμε κάπου? Όχι. Πού ήσουν? Έχτιζα. Και ζαχαροπλάστης και χτίστης, βρε αγάπη μου. Σε έχει καταστρέψει αυτή η οικογένεια. Και πολύ κουρασμένος για να ακούω βλακίες. Έλα μωρό μου, θα σε ξεκουράσω εγώ. Όταν λέμε κουρασμένος, είμαι πάρα πολύ κουρασμένος. Εντάξει. Να σε ρωτήσω κάτι. Αν δεν είναι κουραστικό. Γιατί μου λένε όλοι να σε προσέχω? Τι σου λένε όλοι? Τον άντρα σου και τα μάτια σου. Να προσέχεις τον άντρα σου. Α, αυτό σου λένε όλοι. Έχεις κάτι, αγάπη μου? Τι να έχω, μωρέ. Έχω μια τεράστια κούραση.
Ξέρεις τώρα, και εσύ αντί να με βοηθάς, με κάνεις να κουράζομαι κι άλλο. Α, εντάξει Δημήτρη. Όχι, συγγνώμη, έλα ρε μωρό μου, συγγνώμη. Τους βοηθάω να ξελασπώσουν λιγάκι. Αν δεν τους βοηθήσω εγώ, ποιος θα τους βοηθήσει? Εντάξει αγάπη μου, να τους βοηθήσεις. Αλλά μην μου γίνεις και ζαχαροπλάστης, εντάξει. Εντάξει. Ξέρω εγώ τι θέλει το μωρό μου. Δημήτρη μου, κοιτά. Ταντάμ! Το ξέρω, μας κατέστρεψε ο Περικλής. Και πούς ακόμα δηλαδή. Γιατί έχει κάνει και άλλα που δεν τα ξέρω. Είναι και οι κάρτες. Μα ποιος του έδωσε τόσες κάρτες? Τις 2 τουλάχιστον εσύ του τις έδωσες. Εννοώ ποια τράπεζα του έδωσε κάρτες πριν ξεπληρώσει τις προηγούμενες. Καλά, αγάπη μου, να σου πω, δεν θα το λύσουμε τώρα αυτό, σε παρακαλώ. Φέρε μου ένα μπυρακιάσε με έτσι λίγο να ξεκουραστώ, μωρέ. Και δεν τα καταφέρω να υπογράψω ποτέ. Θα σου κρατάω εγώ το χέρι. Τι, 5 υπογραφές είναι, αυτές θα πάμε να τις βάλουμε. Αλλά φέρε μου ένα μπυρίτσα, σε παρακαλώ. Η μάνας πού είναι? Ούτε με το ουίσκι κάτσαν τα νεύρα μου. Υπάρχει κάτι πιο δυνατό? Φέρε μου αν υπάρχει. Άντε, άκου να σου πω. Αν δεν με ειδοποιήσουν ότι τουλάχιστον έπαθε εγκεφαλικό, εγώ δεν γυρίζω σπίτι. Δεν γυρίζω. Δεν σε νοιάζει. Θα πιω κι εγώ μέχρι να σκάσω. Και όλα αυτά εξαιτία σου. Ηλίθιε, βλάκα. Αγάπη μου, μωρό μου. Άρε μπαμπά. Δεν θέλεις μετά να βάλουμε το γάμο τη Σίντι? Να κάνεις εσύ το γαμπρό και εγώ την ύφη? Εγώ λέω καλύτερα να συνεχίσουμε το τένις. Το γάμο! Δεν θέλω να χωρίσω! Ακόμα όρθιοι είστε. Σταματήστε αμέσως ό,τι κάνετε και πέστε γρήγορα για ύπνο, γρήγορα! Μα τώρα που παίζουμε πρωτάθλημα, κοίτα τι μαθαίνω στην Αριάδνη. Δεξί ρεβέρ και σερβίς. Α, μπράβο, μπράβο. Το τένις είναι πολύ αριστοκρατικό άθλημα. Παίζει και η Βύση όλη την ώρα. Έλα, να σας πω τώρα, δώστε τα αυτά και πέστε για ύπνο γρήγορα. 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 Έλα, στα κρεβάτια σας. Πάμε. Στις 20 επαναλήψεις κάνεις κάτι μης. Έλα γρήγορα για ύπνο τώρα. Σπόρε. Να της πάει αυτό το όνομα. Δεν υπάρχει τόση χαζομάρα μαζεμένη σε μια γυναίκα. Το άκουσε αυτό, Πρέπει να φύγω, Κάτσε, να πάρω ένα τηλέφωνο. Μπορεί να γύρισε σπίτι, να ανέβει και στο δωμάτιο, να διάβασε το σημείωμα και να τον τρέχουν στο εγγυνήτιο. Θα ξέχασα να με ειδοποιήσουν. Όχι, θα φοβούνται. Μήπως στεναχωρηθώ. Τι άλλο να έγινε πια? Δεν θα στο σηκώσω, Περικλή, θα κρατήσω χαρακτήρα εγώ. Δεν πέφτω έτσι εύκολα. Δεν απαντάει. Τι κάνει αυτός εκεί? Λες να θέλει να με βιάσει? Υπάρχει και αυτό το ενδεχόμενο. Τι κάνει η μαύρη μες στη μαύρη νύχτα? Αστυνομία! Ακίνητοι όλοι! Τι έγινε καλέ, μας πιάσανε? Χριστός και Παναγία, νομίζω το τηλέφωνο καλά δεν ακούτε. Έκανα και προπόνηση και ρεβέ. Ποιος είναι τέτοια ώρα? Παρακαλώ. Αστυνομικό τμήμα. Δεν είναι κανείς εδώ. Αυτή τη στιγμή σας ομιλεί ο αυτόματος τηλεφωνητής. Μετά το χαρακτηριστικό ήχο, αφήστε το μήνυμά σας. Μπιπ! Παπά, Αλεξάνδρα, σηκωθείτε καλέ. Σηκωθείτε καλέ! Βάψατε και το ταβάνι. Ποιο ταβάνι καλέ, από την αστυνομία μας παίρνουνε. Τι θέλουν? Ελένα λέει ότι πιάσαν κάποιον από εμάς. Ας τον κρατήσουν καλά να μην τους φύγει. Μήπως πιάσανε τον Περικλή. Αχ, πιάσανε τον Περικλή. Α, ναι, αφού όλοι οι υπόλοιποι είμαστε εδώ, τον Περικλή θα πιάσανε. Κάτσε. Καλά κάνανε και τον πιάσανε. Να τον κρατήσουν μέσα και μην πάει κανένας να τον βγάλει, θα του κόψω τα πόδια. Ρε, μήπως είναι για το μαγαζί. Είναι μεσοτυχία με την τράπεζα. Μπαμπά, τι λες? Μην το σηκώσετε. Για καλό και για κακό, μην το σηκώσει κανένας. Έλα, μου. Συγγνώμη. Ναι. Κοιτάξτε,
Ο Περικλής δεν είναι κακός άνθρωπος, επιπόλαιος είναι. Ποιον? Να σας πω καλέ. Κοιτάξτε με λίγο. Κοιτάξτε με. Έχω εγώ καμιά σχέση με αυτές τις κυρίες εδώ? Είμαι εγώ από πού είσαι εσύ, από πού είστε? Τανζανία. Είμαι εγώ από την Τανζανία. Ο Ιησούς Χριστός νικά. Σας κάνω για ανοίξτε μας και σας περιμένουμε. Πέστε μου. Η κυρία Κίνδυνο. Εδώ, εγώ. Περάστε σας παρακαλώ. Ναι, ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ. Ω Χριστέ μου, ωχ Παναγία μου, τι ήταν αυτό το σημερινό. Ωχ, τι πληρώνω Θεούλη μου. Βρε Κατερινάκη. Ας το Κατερινάκι μου, δεν θέλω να ακούω Κατερινάκι μου. Δεν είναι καλά τα νεύρα μου. 15 λοδαπές και στη μέση εγώ. Πόσο χαμένη μπορεί να είναι αυτή. Ναι, αλλά και εσύ ήσουν στην πιάτσα μαζί με τις αυτές τις ωραίες γυναίκες όμως, έτσι. Θέλω να πω, φτιάξανε δεν είναι έτσι πως... Να σου πω, μην μιλάς σε παρακαλώ. Σου είπα, τα νεύρα μου δεν είναι καλά. Πάντως, εγώ ακόμα δεν έχω καταλάβει τι γύρευες τέτοια ώρα έξω, εκεί. Γιατί, έχω καταλάβει εγώ. Κάτι μου περνάει βέβαια από το μυαλό και δεν σου κρύβω ότι δεν μ' αρέσει καθόλου. Τι σου περνάει βρε από το μυαλό. Ανέστητε, ανέστητε. Ένα κεφαλικό δεν μπορούσε να πάθεις. Παπά, γιατί να πάθω κεφαλικό παιδί μου? Όταν διάβασες το γράμμα. Το γράμμα, ποιο γράμμα? Μας έστειλε κανένας γράμμα και δεν το διάβασα. Καλά. Εγώ φταίω. Από ένα σημείο και μετά με τις γυναίκες δεν μπορείς να επικοινωνήσεις καθόλου. Λες κάτι? Και πού το λέω? Ούτε να χωρίσω δεν μπορώ με αυτόν τον άνθρωπο. Είπα να φύγω και με κλείσαν μέσα. Αν ζητήσω διαζύγιο, τι θα πάθω? Θα με εκτελέσουν? Δόξα τω Θεώ, στο σπιτάκι μας. Κοιμηθούμε επιτέλους. Άντε αγάπουλα μου, κλείσε και εσύ τα μάτια σου γιατί έχει πάει η ώρα, σηκωμό δεν θα έχουμε. Άντε να κοιμηθώ εγώ τώρα, που θα κοιμόμουν στο μπουντρούμι με αυτές τις καημένες. Και όλα αυτά για σένα, για τις βλακίες. Για τις βλακίες που σκέφτεσαι. Με την τράπεζα. Με την τράπεζα. Ρε Κατερίνα, ρε αγάπη μου, τώρα το κατάλαβα. Όλο αυτό που πήγες να κάνεις τώρα το κατάλαβα, που έκλεισα τα μάτια μου, ξεκαθάρισε. Σου ξεκαθάρισε με κλειστά τα μάτια? Αχ βρε Κατερίνα μου, για το πεζοδρόμιο εννοώ. Ποιο πεζοδρόμιο? Κατερινούλα μου, Κατερινούλα μου. Ο Χριστός και η Παναγία. Αγάπη μου, ήθελες να βρεις λεφτά για να ξεχρεώσουμε τη Γερμανίδα. Τι έκανα λέει? Ήθελες να της τα τρίψεις τη μούρη. Τα λεφτά της Γερμανίδας, αυτό ήθελες να κάνεις. Αχ, ηλία μου, δεν είσαι καλά, είσαι ηλίθιος, Αγάπη μου, άσε, μη λες τίποτα, μη λες τίποτα. Θα ξεπληρώσουμε τη Γερμανίδα με αυτό το κορμί, με το συγκεκριμένο αυτό κορμί? Ναι, αγάπη μου, στην απελπισία του ο άνθρωπος όλα τα πιστεύει. Ηλία μου, επειδή δεν το διάβασες το γράμμα, θα σου το πω. Φεύγω. Πού θα πας, αγάπη μου, κάτσε εδώ. Καλέ, άσε με από εδώ, καλέ. Βρε, αγάπη μου, έλα εδώ, εσύ γυναικούλα μου, είσαι η αγάπη μου, είσαι το αστέρι μου, είσαι εσύ. Ένας βλάκας και μισός είμαι, αυτό είμαι. Πέρα από αυτό, πώς θα φύγεις τώρα? Τι παράδειγμα θα δώσουμε εμείς στα παιδιά μας, μου λες? Σε συλλαμβάνουν να κάνεις πεζοδρόμιο και μετά εγκαταλείπεις μέσα στην ήρθα τον άντρα σου. Δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Μία είναι η λύση. Η Φιφή. Ποια Φιφή, έχουμε και Φιφή τώρα? Ριφιφή. Τι Ριφιφή? Άντε καλέ. Οι Έλληνες είναι ρατσιστές, πάρα πολύ ρατσιστές. Και όχι μόνο. Άμα δεν είσαι πολύ νέα, πολύ λεπτή, πολύ σεξι, ούτε γυρίζουν να σε κοιτάξουν. Και εσύ βρε χαμένη, αφού δεν είσαι τίποτα από όλα αυτά. Γιατί δεν σήκωνες το τηλέφωνο και μου προωθούσες τις κλήσεις? Άμα δεν είσαι ψηλή, αδύνατη και κλώσσα την ύφη σου, ούτε να σε φτύσουν. Δεν σου είπα όταν γυρίσει ο Ηλίας να με πάρεις τηλέφωνο? Αφού δεν ήμουνα, δεν είχα ραντεβού. Τι ραντεβού, μωρέ ξεμοραμένη? Άσε με, μωρέ, άσε με. Ρεζίλη έγινα. Άκου. Πάω στο Παπάγου στο παρκάκι που είχαμε ραντεβού με αυτό το τύπο από το ίντερνετ. Θυμάσαι. Λοιπόν, κουνάω την τσάντα πέρα δόθε όπως είχαμε συμφωνήσει. Κουνάω πέρα δόθε, πέρα δόθε, πέρα δόθε. Κανείς δεν έρχεται. Φοβήθηκε ο άνθρωπος. Σου λέει να φάω την τσάντα στο κεφάλι. Ξαφνικά κάνω έτσι. Βλέπω έναν τύπο που του μοιάζει στη φωτογραφία. Πλησιάζω, σκύβω, τον κοιτάζω. Αυτός είναι ο τύπος της φωτογραφίας. Εγώ περίμενα και αυτή κοίταζε τον τύπο της φωτογραφίας. Κάθομαι, στέκομαι μπροστά του και τον καρφώνω ίσια στα μάτια. Μου ρίχνει μια ματιά, γυρίζει απ' την άλλη. Σκιάχτηκε ο Χριστιανός. Τον πλησιάζω και του λέω: Λουκία. Και τι μου λέει? Τι σου λέει? Τι έγινε, Θίτσα, άνοιξε το τριώδιο. Εσένα είπε Θίτσα. Εμένα που μου ζήτησαν δελτίο. Βρε, του λέω:
Η Λουκία είμαι από το chat, είσαι ο Θοδωρής. Και τι μου λέει? Μα τι με ρωτά συνέχεια, ξέρω εγώ τι σου λέει. Η Λουκία είσαι λάθος. Έχω μια επίγουσα δουλειά, μπαίνω χειρουργείο. Τι χειρουργείο? Ο καημένος προτίμησε να λογοτομηθεί αυτοβούλος. Θα μπω στο εγγλέζικο matchmaking. Οι Άγγλοι είναι πιο ανοιχτοί. Ναι. Δεν πας να κάνεις καμιά δουλειά που μου έχεις γεμίσει ψίχουλο τον καφέ. Και άμα θέλεις άντρα, να πας εκεί που ήμουν εγώ εχθές. Στο τμήμα. Βεβαίως, στο τμήμα. Πληθώρα. Άσε που σου παίρνουν και τζάμπα τα δακτυλικά αποτυπώματα. Ανεξέλεγκτες καταστάσεις. Πάω κι εγώ. Καλημέρα σας. Και εσύ χαλάρωσε. Άσε τον άντρα να τα βγάλει πέρα. Ο άντρας ξέρει. Ξεράδια ξέρει. Και τι κέρδισε από όλα αυτά? Μια φωτογραφία στην ασφάλεια. Πώς ήταν καλή? Στήματα. Ωρε φίλος, δεν ζετεπέ αυτό, Πω, δες εδώ δες να. Πω, ματάκι τσακύρικο. Ποιοι είμαστε ρε παιδί μου, ποιοι είμαστε, ο Ηλίας και ο γιος του? Η Ζάμπλουτε. Δεν μ' αρέσει. Τάντου είναι. Μήπως αυτό είναι σαν τις σκέψεις εκείνα και τα σχέδια που κάνει ο Περικλής? Μην το ξανακούσω αυτό το όνομα. Μην το ξανακούσω. Εγώ έχω μια οικογένεια που καταραίει. Ο Περικλής έχει έναν εγκέφαλο που καταραίει. Και εκείνος με την καλή την έννοια τα κάνει. Ναι, με την καλή την έννοια έχασε το σπίτι της αδερφής σου. Με την καλή την έννοια μας έφερε εμάς εκτιμητές. Άστο. Ο μπαμπουίνος θα ξελασπώσει. Ντάντουίνος αγγλικά. Μπαμπουίνος ελληνικά. Μπαμπουίνος είναι μαϊμού ρε μπαμπά. Είναι μεγάλη μαϊμού ο μπαμπάς σου τώρα. Τι λέμε τόση ώρα. Ναι, δεν ξέρω. Δεν νομίζω τώρα ότι μπορεί να την εντυπωσιάσω την Άντζελα με αυτά. Η Άντζελα είναι πολύ του νόμου και της τάξης. Ναι, του νόμου και της τάξης είναι ο ληστρικός τόκος που μας παίρνει. Θα τα δηλώσει αυτά στην εφορία. Δεν φτάνει που μας έσωσε την τελευταία στιγμή. Έχουμε ένα μπιριμπίρι κι από πάνω. Πάμε κάτω να σου δείξω πόσο οργανωμένος είμαι. Πόσο οργανωνόμαστε, άμα είναι για παρανομία όμως, μέσα στην οργάνωση είμαστε. Έρχεσαι τώρα αντί να με κοιτάς σαν το λαγό. Εδώ. Φως δεν έχει εδώ ρε παπά, θα σκοτωθούμε. Μη μιλάς ρε, μη μιλάς. Θα ενοχλήσουμε τα ποντίκια. Πες μου ότι έχει και ποντίκια. Κοίτα ρε, ποιο πήρα για συνεργό ρε που φοβάται τα ποντίκια. Ρε εσύ. Ορίστε. Σίγασες. Ο Ρομπέντο Δασόν. Τι έκανε? Φορούσε κολλάρι. Δεν τα παίρνε ρε από τους πλούσιους και τα δίνει στους φτωχούς? Ναι, τώρα οι πλούσιοι τα πήραν και τα πήγαν έξω στην Ελβετία. Μην το εξειδικεύεις ρε παιδί μου. Γενικά μιλάω. Αυτή τη δουλειά δεν έκανε. Πάντως από τις τράπεζες δεν έπαιρνε. Εσύ που το ξέρεις? Μετά θα λεγόταν των τραπεζών, όχι των δασών. Τέτοιες δύσκολες εποχές δεν έδρασε ο Ρομπέντο Δασόν? Μάλιστα. Δηλαδή θα τα πάρουμε από αυτούς που τα πήρανε και θα τα δώσουμε στους φτωχούς. Ακριβώς. Σε ποιους φτωχούς? Σε συγκεκριμένους φτωχούς. Σε εμάς. Εμείς φτωχοί δεν είμαστε. Και έχουμε και μικρά παιδιά στο σπίτι που περιμένουν από εμάς για να φάνε. Μάλιστα. Κι εγώ έτσι πάντα φανταζόμουν να δουλεύω σε ένα πολιτισμένο περιβάλλον. Κάτσε ρε, σταμάτα. Έλα. Κράτα εδώ. Εδώ κοιτά. Εμείς είμαστε εδώ. Τελικά πατέρα, είσαι οργανωμένο έγκλημα, Πυροσβέστης είμαι, αγόρι μου. Τι νόμιζες, ότι δεν θα έχω πρόσβαση στα αρχιτεκτονικά σχέδια? Αυτό το πήρα πυράνια. Μην τα ακούσει αυτό, η μαμά την έβαψε. Ας τις βλακίες. Λοιπόν, εδώ που ήρθαμε θέλει αποφασιστικότητα και σοβαρότητα. Με υδρότα θα κερδίσουμε το ψωμί μας. Μάλιστα. Ωραία. Και εγώ σου λέω ότι βρίσκουμε που έχουν οι πλούσιοι τις θηρίδες τους. Με τι θα σκάψουμε? Για χαζομές μου. Σχιζοφρενής δολοφόνος. Και είναι και αθόρυβο, Άσε μας ρε πατέρα, Από πάνω θα έχουμε τους χαλβάδες και από κάτω θα γίνεται της άντε να μην μπω. Γιατί ρε, δικό μας μαγαζί είναι. Δεν μπορούμε στο υπόγειο να κάνουμε επισκευές, 2 ράφια δεν μπορούμε να βάλουμε? Πόσες ώρες? Γιατί ρε, εσύ που νομίζεις ότι είναι το χρηματοκιβώτιο, στην Ανδραβίδα? Εδώ κοίτα, μεσοτυχία είμαστε με την τράπεζα. 20 πόντους τείχος και μετά λίγο ατσάλι. Μπαμπά, είναι τρελό εντελώς. Έτσι και το ανακαλύψουν οι πρώτοι που θα πιάσουν θα είμαστε εμείς που έχουμε το μαγαζί. Όχι, ρε, θα πούμε ότι έχουμε πάρει συνεργείο για να μας κάνουν τις δουλειές. Τέτοιες εποχές και εμείς πήραμε συνεργείο. Και όχι ένα απλό συνεργείο, τους αδερφούς Παλαιοκώστα και την παρέα τους να μας βάλουν τα ράφια. Άσε ρε, μπαμπά, με τις βλακίες σου κάθομαι και σ' ακούω κι εγώ. Άσε και τον τρυπάνι, θα κόψεις κανένα χέρι. Άιντε. Και τι θες να κάνω, να περιμένω το Ταμείο της Ευρωπαϊκής Αλληλεγγύης για στήριξη? Έλα εδώ ρε να κάνουμε δουλειά, να βοηθήσουμε λίγο τη μάνα σου. Μη σου πω για τη μάνα σου που έφτασε. Κοίτα. Το είπε και το έκανε. Δεν είμαστε με τα καλά μας. Αχ, Παναγία μου, Χριστέ μου. Κωστή!
Τι κάνεις εσύ εδώ? Σε έβαλε και σένα στο κόλπο? Άσε μας ρε μαμά και εσύ όλο βλακίες μου λέτε. Τι πάθατε, χαζέψατε όλοι σήμερα? Ναι, χαζέψαμε όλοι και περισσότερο εγώ. Να δεις τι χουνέρα έχει να πάθει αυτός. Καλά, άντε γεια Ιστολή, άντε γεια. Ναι. Αγάπη μου, αγάπη μου. Έχω να σε πάω μια εκδρομή στη μαγική Χαβάη. Όλη την ημέρα θα λιάζεσαι και τη νύχτα θα σου παίζουν χαβάγες. Με τα λεφτά της τράπεζας δίπλα. Χτυπούν το βράδυ στην ταράτσα τον Αντρέα θα μου παίζουν. Τον Αντρέα χτυπάνε. Όχι τον Ηλία, τι σε νοιάζει. Τώρα να δεις τι έχεις να πάθεις. Τώρα να δεις. Ναι. Έλα, Αλεξάνδρα μου. Έλα, ναι, η μάνα σου, ναι. Σου βρήκα πώς θα βγάζεις το άκτη σου με το χαμένο που παντρεύτηκες. Ναι. Τι κάνεις, αγάπη μου, όταν έχεις νεύρα? Φτιάχνω χαλβάδες. Μπράβο. Κόπιασε. Φέρε και τσουκάλια, φέρε και κουτάλια, φέρε ό,τι βρεις. Δεν το νοικιάσαμε τζάμπα το μαγαζί. Όχι στη μαγική Χαβάη. Στη μαγική Χαλβάη θα σε φέρω εγώ εσένα. Ωραίος δεν είμαι? Φτύς. Τώρα έρχομαι. Θεία μου. Συμμαθήτρια. Η Αγγελικούλα, πάμε. Να σου πω. Σε έφερε η μαμά σου. Ο μπαμπάς μου και θα έρθω να με πάρει σε μία ώρα. Και τι δουλειά κάνει ο μπαμπάς σου? Είναι μάνατζερ. Θεία με την Αγγελικούλα μας στην ίδια ομάδα εργασίας. Και κάνουμε μία εργασία για το περιβάλλον. Πάμε πάνω. Τώρα αυτά τα καινούργια συστήματα με τις ομάδες εργασίας στα σχολεία δεν το καταλαβαίνω. Άρα για να τα κάνουν και στο εξωτερικό. Πού είναι η φραουλένια μου, μου λέτε, πού είναι η φραουλένια μου. Έλα μέσα. Γιατί είπες ομάδα εργασίας, εγώ ήρθα να παίξουμε ηλεκτρονικό. Ομάδα δεν είμαστε, μαζί δεν θα παίξουμε. Τι παιχνίδια έχεις? Έχεις το γάμο της Σίντι, εκείνο με τα εμπόδια? Α, ναι, ο γάμος της Σίντι. Το παίζω όλη την ώρα. Είναι το αγαπημένο μου. Ωραία, γιατί έχω φτάσει μόνο στη δεύτερη πίστα και δεν μπορώ να περάσω εκείνο με το πέταγμα της Ανθοδέσμης. Πανεύκολο. Απλώς θέλει ένα κόλπο που θα στο δείξω τώρα. Δεν θα της το δείξεις τώρα, γιατί ηλεκτρονικά είναι δικά μου και θα παίξει έτσι. Τι λες ρε ηλίθιο? Δικά μου είναι. Άπες και τη φουστάνη που σε έφερε εδώ. Γι' αυτό και τη ζήτησε πίσω. Α, ναι. Ωραία, τότε θα παίξουμε μαζί. Να παίξουμε τη γάμο Τσίντι. Ναι. Σταγόν. Δεν αρέσει καθόλου αυτό το παιχνίδι. Ειδικά η Άκας το συχαίνεται. Αλλού. Είναι κανείς εδώ? Κανείς. Dankeschön. Αλόγα. Γεια. Γεια. Ήρθα να σας πω ότι χάρηκα πολύ με τη δουλειά και αποφάσισα να παραλείψω όχι μία αλλά 2 δόσεις μέχρι να παράγετε μπος. Άντζελα, θα είμαστε όλη μέρα στη δουλειά, θα δεις. Ich will dir sagen, dass... Για σένα το κάνω. Όπως καταλαβαίνεις, Δημήτρη. Πάντα το λες σωστά το όνομά μου. Είναι το αγαπημένο μου όνομα. Και εμένα μου αρέσει το δικό σου. Άντζελα, Αγγελική, Αγγελικούλα, Ατζελίνα. Άγγελα στα γερμανικά. Άντζι. Ψάχνω να βρω κάπως να σε λέω μόνο εγώ. Μόνο εσύ. Σαν μυστικός κώδικας δηλαδή. Ναι, σαν ένα μυστικό μεταξύ μας. Nein. Ας το καλύτερα, γιατί μετά... Μετά? Οι άλλοι θα σκεφτούν ότι... Θα σκεφτούν ότι... Εσύ κι εγώ. Εγώ κι εσύ. Γεια σου, Άτζελα. Μου είπε η Λουκία να κατέβω επειγόντως στην κουζίνα. Με θέλεις? Τίποτα. Έψαχνα να βρω το χυμό, αλλά... τον βρήκα.
Και γεια σας, εγώ πάω για τρέξιμο. Γεια σου, Δημήτρη. Είπες Δημήτρη. Ναι. Είπες σωστά το ρο, είπες Δημήτρη. Αλήθεια. Θέλεις κάτι? Ναι. Περιμένω τον Ηλία, έχω να του πω. Α, μόνο στο Δημήτρη το λέει σωστά. Anyway, πάω πάνω να κάνω yoga. Διώχνω τις αρνητικές σκέψεις. Γεια. Γεια. Was ich tun? Nein. Δεν γίνεται. Βγάλ' τον από το μυαλό σου. Scheiße. Τι γίνεται, μεγάλε? Τι κάνεις εδώ? Βλέπω τη ζωή μου να καταστρέφεται. Και εσύ, να σου πω, θες να έρθεις μαζί μου για τζόκινγκ, να το συζητήσουμε? Μπα, δεν είμαι αθλητικός τύπος. Τι σου συμβαίνει, Λιάκο μου? Πήγε για τους γονείς σου είσαι έτσι. Ό,τι ήταν να κάνω για αυτούς, το έκανα. Δεν έχω σωτηρία. Τότε. Για την οικονομική κρίση. Ρε εσύ, μέχρι να μεγαλώσεις θα έχει περάσει η κρίση. Θα έχουμε ανάκαμψη, θα έχει δουλειές για όλους, επιχειρήσεις, φρέσκες ιδέες. Για την δικιά σου οικονομική κατάσταση. Τώρα που δεν μπορείτε να μου αγοράσετε ένα δικό μου ηλεκτρονικό. Καλά, παίζεις με τις Αριάδνες. Από τις ξένες γυναίκες. Τους κάνεις τα χατήρια, σε παίζουν. Δεν τους κάνεις τα χατήρια, σε έχουν ραμμένο. Εμένα μου λες. Κάτσε να μεγαλώσεις λίγο ακόμα, να δεις και τα χειρότερα. Έχει και χειρότερα από αυτό. Δυστυχώς. Και κοίτα να αρχίσεις να συνηθίσεις καλύτερα σιγά σιγά, γιατί η ζωή είναι γεμάτη από γυναίκες. Εμένα μου άρεσε μόνο η Αγγελικούλα. Αγγελικούλα, ζάχαρη, Αγγελικούλα, μελί, βαγασάκο. Ναι, αλλά η Αριάδνη μου το χάλασε τώρα του. 2 φορές μάλιστα. Ναι, το κάνουν αυτό. Εκεί που είσαι μια χαρά και ήρεμος, εμφανίζονται από το πουθενά και σου κάνουν τη ζωή μπάχαλο. Ναι, εκεί που ξεκινούσαμε το παιχνίδι εμφανίστηκε η Αριάδνη. Αυτά τα παιχνίδια είναι πολύ επικίνδυνα και βασικά δεν ξέρεις που σε βγάζουν. Γι' αυτό άσε καλύτερα. Άσε καλύτερα. Άντε, καλή μας αρχή. Τι φασαρία είναι αυτή? Έλατε, φτιάχνουν τον δρόμο. Όλη μέρα, παπά, όλη μέρα. Μαμά δεν θα πετύχει? Δεν ξέρω, παιδί μου. Πουληθούν όμως, δεν πουληθούν, εδώ θα είμαστε κάθε μέρα. Θα πουληθούν. Παίρνω το δίσκο και κουταλάκια και έφυγα. Πού τους πας καλέ, θα τους πουλήσεις στα φανάρια. Θα τους κεράσω. Το είπε και η Άντζελα, μαμά. Το παν είναι διαφήμιση. Ότι θα κάλυπτα ρηφηθεί με χαλβάδες, ούτε που το είχα φανταστεί. Περασμένο. Ανοίξαμε, περιμένουμε. Καλές δουλειές. Αργήσαμε λίγα. Να είστε καλά. Όλες τις γεύσεις. Εδώ οι καλοί χαλβάδες. Αγάπη μου, γύρισες? Όχι, δεν γύρισα. Λοιπόν, Δημήτρη μου, το αποφάσισα. Θα έρθω μαζί σου στη δουλειά. Ποια δουλειά? Σε αυτή τη δουλειά που ξεκινάτε, αυτό το μαγαζάκι, το 2x2, τα χάλια αυτά. Να σου πω. Της Άντζελας της άρεσε που ξεκινήσαμε δουλειά. Μας έδωσε 2 μήνες προθεσμία. Της άρεσε γιατί δεν είσαι δικός της άντρας. Θα της άρεσε ο δικός της άντρας να πουλάει καφέδες και γλυκά. Εμένα έτσι μου φάνηκε. Δημητράκη μου, εσύ θα έπρεπε να είσαι τουλάχιστον διευθυντής τραπέζης. Ναι, μη σου πω και πρόεδρος της Δημοκρατίας. Άπαπα καλέ, αυτή είναι γέρη. Εξάλλου, προσωρινά θα πάω, έτσι για να ενισχύσω με το know-how μου την οικογένεια. Το know-how. Για πες. Λοιπόν, marketing. Δημόσιες σχέσεις, σωστή προώθηση του προϊόντος και κάποιος να μιλάει με την Άντζελα που ξέρεις τώρα, είναι και λίγο μορφωμένη γυναίκα. Πάλι Άντζελα. Να μιλάει κάποιος με την Άντζελα. Να, γεια σου, ώσπου να την ξεπληρώσουμε. Δημήτρη μου, να σου κάνω μια ερώτηση. Γιατί στη μόνη λέξη που λέει σωστά το ρο είναι το όνομά σου? Έλα μου. Έλα μου. Αφού το είπε καθαρά Δημήτρης, είπε Δημήτρης, γιατί? Το είπε,
μεγάλη της τράπεζας. Ελάτε να σας κεράσουμε. Καλώς ορίσατε στο μαγαζάκι μας. Να είστε καλά. Έχουμε χαλβά εδώ στη Μυγδαλένιο. Ορίστε, όλες οι γεύσεις. Τι θέλετε, σοκολάτα, σοκολάτα. Και βύσσινο, ορίστε με βύσσινο. Γεια στα χέρια. Εδώ με δαμάσκινο. Μαμά, και τι θα έχουμε σε λίγο καιρό, για πες? Θα έχουμε και καφέδες. Ελληνικό. Γαλλικό. Εσπρέσο. Καπουτσίνο. Μοκατσίνο. Και όλα τα ιστσίνο. Να είστε καλά. Α, και ο Ηλίας μας. Το καμάρι του μαγαζιού μας. Έλα, θαυμάστε τον. Θαυμάστε τον. Δέστε τον προσεκτικά. Κοιτάξτε. Προφίλ. Αν φας, Αν φας και με σφαλέρα, σου πω εγώ τώρα. Βάζει ράφια στο υπόγειο στο μαγαζί. Να τον έχετε υπόψη σας. Και εσείς από εμάς ό,τι θέλετε από την τράπεζα δίπλα. Θα το πάρουμε, θα το πάρουμε. Ναι. Να σου πω, μωρή. Καλά, τρελή είσαι. Προνοητική είμαι. Όταν σε δουν στο χρηματοκιβώτιο να σε αναγνωρίσουν. Μωρέ, δεν μας παρατάς. Αυτό θα κάνω. Πάω να αγοράσω τις προμηθείες μου. Ναι, κανόνισε να ξοδέψεις λεφτά. Εδώ ήρθαμε να βγάλουμε λεφτά, δεν ήρθαμε να χάσουμε. Ναι, φύγε και με την ποδιά. Μα ναι. Χαλβά ήθελες. Χαλβά θα λάβεις. Δεν φταίς εσύ. Εγώ φταίω, δεν ξανανακατεύω γυναίκα στη δουλειά. Ήρθα στο σωστό μέρος, Εγώ δεν έκανα τίποτα. Αλλού αυτά. Ποιος σας ειδοποίησε? Συναδελφοί μου, αλλά κι εγώ το μυρίστηκα. Εγώ κάτι ράφια περνάω κάτω και τελειώνω που να είναι. Α, ώστε εδώ γίνεται δουλειά, στο υπόγειο. Γιατί από ό,τι βλέπω εδώ είστε μια χαρά, έτοιμοι. Ποιος μας έδωσε? Εσείς μας δώσατε. Χαλβά. Δηλαδή, κεράσατε ένα συνάδελφό μου, αλλά κι εγώ το μυρίστηκα επειδή μου αρέσει το σμιγδάλι. Να σας κεράσω τότε. Ναι, το αστυνομικό τμήμα είναι λίγο πιο κάτω από εδώ. Και ξέρετε, σε ακτίνα 2 χιλιόμετρων δεν υπάρχει ούτε καφέ, ούτε γλυκό για να πάρουμε. Και άνοιξα εγώ χαλβατζίδικο. Ναι, καλές δουλειές. Θα σας ερχόμαστε. Βέβαια. Μη σας χάσουμε. Γρήγορα. Ηλία, άνοιξε την τρύπα γρήγορα. Παπά! Ήρθα κι εγώ. Σε βλέπω. Λοιπόν, μιας και θα είναι ο άντρας μου εδώ, θα είμαι κι εγώ εδώ. Κάθε μέρα. Μπράβο. Θα σας βοηθήσουμε με το know-how μας. Αλίμονο. Εσύ τι κάνεις, Μπομπέδο? Φίλο ανοίγεις? Φίλο και φτερό. Θα τα κάνω όλα. Εσύ κάτσε εδώ. Μην κατέβεις κάτω. Μην κατέβεις κάτω.